Φανταστείτε έναν κόσμο όπου κανένα ερπετό δεν σέρνεται σιωπηλά μέσα στη χλόη. Έναν κόσμο όπου κανένα μάτι δεν κοιτάζει ψυχρά από τα κλαδιά των δέντρων. Έναν κόσμο χωρίς φίδια. Η ιδέα μοιάζει σχεδόν ανακουφιστική για όσους φοβούνται αυτά τα μυστηριώδη πλάσματα. Αλλά η πραγματικότητα κρύβει κάτι εντελώς διαφορετικό. Η εξαφάνιση όλων των φιδιών από τη γη θα προκαλούσε μια οικολογική καταστροφή που δεν έχουμε φανταστεί ποτέ. Αυτή τη στιγμή, περισσότερα από 3.500 είδη φιδιών κατοικούν σε κάθε γωνιά του πλανήτη μας. Από τα παγωμένα βουνά του Ιμαλαΐα μέχρι τις καυτές ερήμους της Αφρικής, από τα πυκνά δάση του Αμαζονίου μέχρι τα νησιά του Ειρηνικού. Κάθε οικοσύστημα έχει διαμορφωθεί γύρω από την παρουσία αυτών των αρχαίγονων κυνηγών. Για εκατομμύρια χρόνια, τα φίδια έχουν παίξει τον ρόλο του τέλειου ρυθμιστή στη φύση. Αλλά τι συμβαίνει όταν ο ρυθμιστής εξαφανίζεται? Η πρώτη αντίδραση θα γινόταν αισθητή σχεδόν αμέσως. Τα τρωκτικά, που αποτελούν το κύριο τροφή των περισσότερων φιδιών, θα άρχιζαν να πολλαπλασιάζονται με εκρηκτικούς ρυθμούς. Ένα ενήλικο φίδι μπορεί να καταναλώνει μέχρι 100 ποντίκια το χρόνο. Φανταστείτε τι σημαίνει αυτό όταν πολλαπλασιάζεται επί εκατομμύρια φίδια παγκοσμίως. Μέσα σε λίγους μήνες, οι πληθυσμοί των ποντικιών, των αρουραίων και άλλων τρωκτικών θα εκτινάσσονταν στα ύψη. Αυτή η έκρηξη των τρωκτικών θα είχε καταστροφικές συνέπειες για την ανθρώπινη γεωργία. Τα ποντίκια και οι αρουραίοι καταναλώνουν και καταστρέφουν τεράστιες ποσότητες σπόρων, καρπών και σιτηρών. Χωρίς τα φίδια να τους κυνηγούν, θα μετατρέπονταν σε μια ανεξέλεγκτη πληγή. Οι αγρότες θα έβλεπαν τις σοδιές τους να καταστρέφονται, οι αποθήκες τροφίμων να αδειάζουν και την παγκόσμια επισιτιστική ασφάλεια να κλονίζεται. Μα η ιστορία δεν σταματάει εδώ. Τα τρωκτικά δεν είναι μόνο καταστροφικά για τις καλλιέργειες. Είναι επίσης φορείς μιας τεράστιας ποικιλίας ασθενειών. Η βουβονική πανόλη, ο τύφος, η χαντάβυρος και δεκάδες άλλες επικίνδυνες ασθένειες μεταδίδονται μέσω των τρωκτικών. Με την απουσία των φιδιών, οι πληθυσμοί των τρωκτικών θα εκτινάσσονταν και μαζί τους θα αυξανόταν δραματικά ο κίνδυνος εξάπλωσης επιδημιών. Οι πόλεις θα μετατρέπονταν σε εστίες μόλυνσης και η δημόσια υγεία θα αντιμετώπιζε απρόβλεπτες προκλήσεις. Αλλά η αλυσίδα των καταστροφών δεν θα σταματούσε στα τρωκτικά. Τα φίδια τρέφονται επίσης με βάτραχους, σαύρες, πτηνά και έντομα. Χωρίς αυτόν το φυσικό έλεγχο, πολλά από αυτά τα είδη θα άρχιζαν να πολλαπλασιάζονται ανεξέλεγκτα. Τα έντομα, ιδιαίτερα, θα γινόντουσαν ένα τεράστιο πρόβλημα. Σκαθάρια, ακρίδες και άλλα επιβλαβή έντομα θα κατέκλυζαν τις καλλιέργειες και τα δάση. Οι οικοτονίες των εντόμων που μεταδίδουν ασθένειες, όπως τα κουνούπια, θα αυξάνονταν επικίνδυνα. Η φύση, όμως, έχει τα δικά της μυστήρια. Σε αυτό το χάος, κάποια είδη θα προσπαθούσαν να καλύψουν το κενό που θα άφηναν τα φίδια. Τα αρπακτικά πουλιά, οι αλεπούδες, οι γάτες και άλλοι κυνηγοί θα αύξαναν την κατανάλωση τρωκτικών. Αλλά εδώ κρύβεται ένα σκοτεινό μυστικό. Κανένας από αυτούς τους κυνηγούς δεν έχει την ειδίκευση και την αποτελεσματικότητα των φιδιών. Ένα φίδι μπορεί να σταθεί ακίνητο για ώρες, περιμένοντας την τέλεια στιγμή για να χτυπήσει. Μπορεί να εισχωρήσει σε στενά περάσματα όπου άλλα ζώα δεν φτάνουν. Μπορεί να ανιχνεύσει θερμότητα και κίνηση με τρόπους που κανένας άλλος κυνηγός δεν διαθέτει. Καθώς οι μήνες θα περνούσαν, η έλλειψη των φιδιών θα άρχιζε να επηρεάζει και τα οικοσυστήματα των ωκεανών και των υδάτινων σωμάτων. Πολλά είδη θαλάσσιων φιδιών κυνηγούν ψάρια και άλλους θαλάσσιους οργανισμούς. Η απουσία τους θα διατάραζε τις τροφικές αλυσίδες στους κοραλιογενείς υφάλους και στις παράκτιες περιοχές. Ορισμένα είδη ψαριών θα πολλαπλασιάζονταν υπερβολικά, ενώ άλλα θα αντιμετώπιζαν αυξημένο ανταγωνισμό για την τροφή. Σε αυτό το σημείο, η ιστορία παίρνει μια ακόμη πιο δραματική τροπή. Τα φίδια δεν είναι απλώς κυνηγοί. Είναι επίσης λάφυρο για άλλα ζώα. Πολλά πτηνά, θηλαστικά και άλλα ερπετά τρέφονται με φίδια. Γεράκια, αετοί, μπόρντες και ακόμη και ορισμένα θηλαστικά, όπως οι μαγκούστες, έχουν εξειδικευτεί στο κυνήγι φιδιών. Με την εξαφάνιση της πηγής τροφής τους, πολλά από αυτά τα είδη θα αντιμετώπιζαν σοβαρές δυσκολίες επιβίωσης. Κάποια θα αναγκάζονταν να αλλάξουν δίαιτα, ενώ άλλα θα κινδύνευαν με εξαφάνιση.
Η κατάσταση θα γινόταν ακόμη πιο περίπλοκη όταν θα αρχίζαμε να καταλαβαίνουμε το ρόλο των φιδιών στη διασπορά των σπόρων και στη γονιμοποίηση του εδάφους. Πολλά φίδια, ειδικά αυτά που τρέφονται με φρούτα και νέκταρ σε ορισμένες τροπικές περιοχές, συμβάλλουν στη διασπορά των σπόρων. Όταν ταξιδεύουν από δέντρο σε δέντρο, μεταφέρουν γύρι και σπόρους, βοηθώντας στην αναπαραγωγή των φυτών. Η έλλειψή τους θα επηρέαζε την ποικιλότητα και την υγεία των δασών. Ένας άλλος παράγοντας που σπάνια συνειδητοποιούμε είναι ο ρόλος των φιδιών στην ανακύκλωση των θρεπτικών συστατικών στο έδαφος. Τα φίδια που πεθαίνουν αποσυντίθενται και εμπλουτίζουν το έδαφος με άζωτο και άλλα βασικά στοιχεία. Επίσης, τα περιτώματά τους λειτουργούν ως φυσικό λίπασμα. Χωρίς αυτή τη συνεισφορά, ορισμένα οικοσυστήματα θα υποφέρανε από έλλειψη θρεπτικών ουσιών. Καθώς ο χρόνος θα περνούσε, οι επιπτώσεις θα γινόντουσαν ακόμη πιο εκτεταμένες και απροβλέπτες. Στις ερήμους, όπου πολλά είδη φιδιών ρυθμίζουν τους πληθυσμούς των μικρών θηλαστικών και ερπετών, η ισορροπία θα διαταραζόταν δραματικά. Μικρά τρωκτικά θα καταναλώνανε υπερβολικά την ήδη σπάνια βλάστηση της ερήμου, οδηγώντας σε περαιτέρω ερημοποίηση. Στα τροπικά δάση, η κατάσταση θα ήταν εξίσου καταστροφική. Τα φίδια εκεί παίζουν κρίσιμο ρόλο στη διατήρηση της ποικιλότητας των ειδών, κυνηγούν μικρά θηλαστικά που τρώνε αυγά πουλιών, βοηθώντας έτσι στη διατήρηση των πληθυσμών των πτηνών. Χωρίς αυτή την προστασία, πολλά είδη πουλιών θα αντιμετώπιζαν μειωμένη αναπαραγωγική επιτυχία. Αλλά ίσως η πιο σοκαριστική συνέπεια θα ήταν η επίδραση στις ανθρώπινες κοινότητες. Σε πολλές χώρες του αναπτυσσόμενου κόσμου, η αύξηση των τρωκτικών θα σήμαινε όχι μόνο καταστροφή των καλλιεργειών, αλλά και απώλεια της ασφάλειας των τροφίμων που αποθηκεύονται στα σπίτια. Οικογένειες που ζουν με λίγα μέσα θα έβλεπαν τα τρόφιμά τους να καταστρέφονται από ορδές ποντικιών και αρουραίων. Οι οικονομικές επιπτώσεις θα ήταν τεράστιες. Η παγκόσμια παραγωγή τροφίμων θα μειωνόταν δραματικά, οδηγώντας σε αύξηση των τιμών και σε επισιτιστική κρίση. Οι αγρότες θα αναγκάζονταν να χρησιμοποιούν μεγάλες ποσότητες φυτοφαρμάκων και τοξικών ουσιών για την καταπολέμηση των τρωκτικών, δημιουργώντας περαιτέρω περιβαλλοντικά προβλήματα και κινδύνους για την ανθρώπινη υγεία. Στα αστικά κέντρα, η κατάσταση θα γινόταν εφιαλτική. Οι πόλεις θα πλημμυρίζανε από αρουραίους και ποντίκια. Τα συστήματα αποχέτευσης θα κλονίζονταν, τα κτίρια θα υποφέρανε από φθορές και οι κάτοικοι θα αντιμετώπιζαν καθημερινή πάλη με τρωκτικά στα σπίτια τους. Η ποιότητα ζωής θα υποβαθμιζόταν δραματικά, αλλά η φύση έχει και τις δικές της εκπλήξεις. Σε αυτόν τον κόσμο χωρίς φίδια, κάποια άλλα είδη θα εξελίσσονταν για να καλύψουν το κενό, αλλά αυτό θα διαρκούσε χιλιάδες ή εκατομμύρια χρόνια. Στο μεταξύ, οι επιπτώσεις θα ήταν ανυπολόγιστες. Ορισμένα είδη θα αυξάνανε τα μεγέθη τους για να γίνουν πιο αποτελεσματικοί κυνηγοί, ενώ άλλα θα άλλαζαν τη συμπεριφορά τους. Ένας από τους πιο ανησυχητικούς παράγοντες θα ήταν η εξάπλωση νέων ασθενειών. Με την έκρηξη των πληθυσμών των τρωκτικών, οι ασθένειες που μεταδίδονται από αυτά θα βρίσκανε περισσότερους ξενιστές και περισσότερες ευκαιρίες για μετάλλαξη. Νέοι ιοί και βακτήρια θα εμφανίζονταν, δημιουργώντας απρόβλεπτες απειλές για την ανθρώπινη υγεία και την υγεία άλλων ειδών. Στο τέλος αυτής της ιστορίας, καταλαβαίνουμε ότι η εξαφάνιση των φιδιών δεν θα ήταν απλώς η απώλεια μιας ομάδας ζώων. Θα ήταν η κατάρρευση ενός από τους πιο σημαντικούς κρίκους στην αλυσίδα της ζωής. Τα φίδια, που συχνά φοβόμαστε και παρεξηγούμε, είναι στην πραγματικότητα οι αθόρυβοι προστάτες της οικολογικής ισορροπίας. Χωρίς αυτά, ο κόσμος μας θα μετατρεπόταν σε έναν τόπο χάους, όπου η φύση θα είχε χάσει έναν από τους πιο αποτελεσματικούς ρυθμιστές της. Η επόμενη φορά που θα δείτε ένα φίδι στη φύση, θυμηθείτε ότι αυτό το μικρό πλάσμα παίζει έναν τεράστιο ρόλο στη διατήρηση του κόσμου όπως τον γνωρίζουμε. Η φύση δεν δημιούργησε τίποτα χωρίς λόγο και η απουσία ακόμη και των πιο φοβερών πλασμάτων θα μπορούσε να οδηγήσει σε συνέπειες που ξεπερνούν κάθε φαντασία. Σε έναν κόσμο χωρίς φίδια, θα μαθαίναμε πολύ γρήγορα ότι ο φόβος μας για αυτά ήταν τίποτα μπροστά στον εφιάλτη της απουσίας τους. Αν σας άρεσε αυτή η ιστορία που αποκαλύπτει τα κρυμμένα μυστικά της φύσης, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και να κάνετε subscribe στο κανάλι Απίθανη Φύση για να μην χάσετε τις επόμενες απίθανες αποκαλύψεις. Γράψτε μας στα σχόλια ποιο είναι το ζώο που φοβάστε περισσότερο
και αν άλλαξε η άποψή σας μετά από αυτό που μάθατε σήμερα. Κοινοποιήστε το βίντεο με τους φίλους σας που νομίζουν ότι ο κόσμος θα ήταν καλύτερος χωρίς φίδια. Και τώρα σας αφήνω με αυτή την ερώτηση. Αν θα μπορούσατε να εξαφανίσετε ένα ζώο από τη γη για πάντα, ποιο θα ήταν? Και είστε σίγουροι ότι δεν θα μετανιώνατε την απόφασή σας.